Γεια σας φίλοι μου καλοί. Είπα σήμερα να σας ταξιδέψω για λίγο στις χαμένες πατρίδες. Συγκεκριμένα στον Πόντο, από όπου και η σημερινή συνταγή. Αν οι φίλοι Πόντιοι δεν συμφωνούν με κάτι, τους ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη. Πάντως εμείς την ευχαριστηθήκαμε. Σε ένα μπολ θα ρίξουμε το γάλα και το νεράκι. Όλα είναι εκεί γύρω στους 30 βαθμούς η θερμοκρασία τους. Θα ρίξουμε μέσα τη ζάχαρη. Θα το ανακατέψουμε για λίγο, να λιώσει η ζάχαρη. Και θα προσθέσουμε τη μαγιά. Εάν χρησιμοποιήσετε μαγιά φρέσκια, θα βάλετε την τριπλάσια ποσότητα. Δηλαδή εδώ είναι 8 γραμμάρια, θα βάλετε γύρω στα 20 με 25 γραμμάρια. Ανακατεύουμε, σκεπάζουμε και αφήνουμε κάνα 10 λεπτό, 15 λεπτά να αρχίσει η μαγιά να ενεργοποιείται. Ώσπου να ενεργοποιηθεί η μαγιά, εσείς που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε το τώρα. Είναι δωρεάν χωρίς καμία χρέωση. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε και κανένα like, αν θέλετε. Ελάτε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ψάξτε με στο Instagram, στο Twitter και στο TikTok. Έμεινε για 12 λεπτά σε θερμοκρασία και γύρω στους 25-30 βαθμούς. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε το αλάτι, το αυγό και το λάδι. Το ανακατέψουμε πάλι να αφομοιωθούν τα υλικά εδώ λιγάκι. Και θα αρχίσουμε τώρα να προσθέτουμε το αλεύρι σταδιακά. Αν και τα υλικά είναι μετρημένα ακριβώς και θα το πάρει όλο, παρόλα αυτά όμως δεν το βάζουμε εξ αρχής όλο μαζί. Θα βάλουμε πρώτα το 1 τρίτο και θα αρχίσουμε το ανακάτεμα. Το αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις. Τώρα ποια μάρκα θα βάλετε εσείς, απόφαση δική σας. Και συνεχίζουμε με το χεράκι. Θα ζυμώσουμε για ένα 5 λεπτό, 6 λεπτά. Η ζύμη πρέπει να κολλάει λίγο στα χέρια έτσι. Τώρα θα ρίξουμε το βούτυρο, το οποίο το έχω λιώσει. Και θα ζυμώσουμε για λίγο ακόμη να ομογενοποιηθεί το ζυμάρι με το βούτυρο. Τι ωραία. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε για 30 με 45 λεπτά, εκεί γύρω στους 30 βαθμούς που έχετε ζεστό σημείο, να ωριμάσει η ζύμη και να διπλασιαστεί σε όγκο, πάνω από το διπλάσιο. Θα χρειαστούμε για τη γέμιση τύρι, κίτρινο πουλιόνι και φέτα ή κάποια άλλα τυριά της αρεσκίας σας και λίγο βούτυρο. Θα θρηματίσουμε τη φέτα και θα τρίψουμε το κίτρινο τυρί. Θα προσθέσουμε το αυγό, το μαλακό βούτυρο, πιπέρι όσο νομίζετε. Θα το ανακατέψουμε. Το ανακατεύουμε απαλά για να μην λασπώσει. Το θέλουμε έτσι αφράτο. Θα κρατήσουμε τώρα το μείγμα λιγάκι στην άκρη, το οποίο θα το ρίξουμε από πάνω. Και το υπόλοιπο θα το κάνουμε 2 μπάλες. Πάλι θα τις πλάσουμε πολύ απαλά. Δεν θα κάνουμε χιονόμπαλες σφιχτές, απαλές μπάλες. Το μοίρασα σε 2 μέρη, γιατί θα κάνω μία πιο μεγάλη και μία μικρότερη. Θα το πάρουμε αυτό στο χέρι μας και θα το κάνουμε μια απαλή μπάλα. Έτσι, δεν χρειάζεται παραπάνω, τόσο. Και θα κάνουμε και μια πιο μεγάλη.
και τα αφήνουμε στην άκρη. Πω. 45 λεπτά είχα βάλει στο φούρνο της κουζίνας σε θερμοκρασία 30 βαθμών. Έμεινε μέσα 45 λεπτά. Τέλειο, έτσι. Λίγο θα λευρώσουμε τα δάχτυλά μας και θα το κάνουμε εδώ μερικά διπλώματα τώρα, όπως είναι, και θα το πάρουμε στον πάγκο. Θα λευρώσουμε τον πάγκο, το ζυμαράκι μας πάνω στο αλεύρι. Προς το παρόν δεν χρησιμοποιούμε πολύ αλεύρι γιατί θέλουμε να κρατήσουμε τη ζύμη κολώδη. Τέλειο. Λοιπόν, τώρα αυτό θα το μοιράσουμε ανάλογα πόσα κομμάτια θέλουμε να κάνουμε. Η αναλογία είναι 1 μέρος ζυμάρι, 2 μέρη τυριά. Δηλαδή 200 γραμμάρια ζυμάρι, 400 γραμμάρια μείγμα τυριών. Εγώ θέλω να κάνω ένα μεγάλο και ένα μικρότερο. Θέλω λοιπόν το πρώτο μου να είναι 400 γραμμάρια, θα το ζυγίσω. Αυτό εδώ είναι πολύ. Είναι σχεδόν 500. Θα αφαιρέσω 100. Αυτό θα γίνει το ένα μου το ζυμάρι. Θα το πλάσω εδώ ελαφρώς. Και ένα δεύτερο θα κάνω ακόμη, το οποίο θα είναι εκεί γύρω στα 200 γραμμάρια, 190 για την ακρίβεια. Αυτά τα δύο θα ψήσω. Λίγο αλευράκι εδώ. Θα τα σκεπάσω για 10 λεπτά εδώ επί τόπου, να ξεκουραστούν λιγάκι. Λοιπόν, αυτό το ζυμάρι τώρα, εάν δεν το χρησιμοποιήσουμε, μπορούμε να το βάλουμε στην κατάψυξη. Να το ξεπαγώσουμε κάποια στιγμή και να κάνουμε οτιδήποτε θέλουμε με αυτό. Θα το βάλουμε τώρα αυτό σε ένα σακουλάκι που είναι για την κατάψυξη και να το καταψύξουμε. Τώρα θα το απλώσουμε αυτό λιγάκι με τα χέρια μας. Θα το απλώσουμε τόσο όσο να χωρέσει μέσα η μπάλα που φτιάξαμε με τα τυριά. Έτσι το ανοίγουμε ομοιόμορφα. Έτσι. Και θα μεταφέρουμε τώρα την μπάλα με το τυρί πάνω στο ζυμάρι. Νομίζω ο πιο εύκολος τρόπος είναι αυτός εδώ. Έτσι ακριβώς. Και τώρα θα πάρουμε το ζυμάρι και θα το τραβάμε προς τα πάνω έτσι. Έτσι. Προσεκτικά να μην το τραυματίσουμε. Και τώρα εδώ θα πρέπει να το κολλήσουμε πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό θέλαμε το ζυμάρι μας να κολλάει, ώστε να μπορέσει εδώ τώρα να κολλήσει και να εγκλωβίσουμε μέσα το τυρί χωρίς να τραυματιστεί. Σαν καλά φαίνεται. Θα το αλευρώσω. Τώρα το αλευρώνουμε καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι. Θα αλευρώσουμε πάλι τον πάγκο εδώ, ωραία. Θα το φέρουμε μια τούμπα να πάει η ραφή από κάτω και τώρα σιγά σιγά με προσοχή το πατάμε ομοιόμορφα για να το φέρουμε εκεί που το θέλουμε, για να ανοίξει. Έτσι, σιγά σιγά.
Και τα τυριά είναι ήδη σε θερμοκρασία δωματίου, δεν είναι παγωμένα. Προσεκτικά τώρα με το πλάστη για να το φέρουμε εκεί που το θέλουμε. Τέλειο, έτσι. Τι ωραία. Για να πάρουμε και λίγο μέτρα για το ταψί μας. Να δούμε πού βρισκόμαστε. Σαν να ήρθε. Αυτό εδώ είναι ένα πλαστικό σανίδι κοπής. Έτσι, αυτό είναι αρκετά λεπτό και ανθεκτικό. Θα ρίξουμε εδώ πέρα αλευράκι. Έτσι. Και θα το σμπρώξουμε κάτω από το ζυμάρι μας. Έτσι, προσεκτικά. Έτσι. Πάει από μόνο του. Μόνο του. Θα το πάρουμε στο χέρι μας. Θα βάλουμε το ταψί μας επάνω στο οποίο έχουμε βάλει στον πάτολα δόκολα. Και τώρα θα βάλουμε το ζυμάρι μας μέσα στο ταψί, θα το αφήσουμε να γλιστρήσει. Έτσι. Τι ωραία. Μια χαρά. Ο φούρνος είναι ήδη στους 200 βαθμούς, 210, εκεί θα ψήσουμε. Τη διάμετρο θα τη δείτε σε λίγο του ταψιού. Τώρα εδώ μπορούμε να κάνουμε και κάνα σχεδιάκι. Θα επιχειρήσω να κάνω κάτι. Θα ανακατέψουμε ένα κρόκο αυγού με μία κουταλιά της σούπας γάλα. Λοιπόν, θα βάλω στο κέντρο ένα μπολάκι. Θα πάρουμε τώρα το τυράκι που κρατήσαμε και θα το πασπαλίσουμε από πάνω. Θα αφαιρέσουμε το μπολ και έχουμε έναν ωραίο κύκλο στη μέση. Αυτόν τώρα θα το περάσουμε με το αυγουλάκι που κάναμε μαζί με το γάλα. Έτσι. Να κάνουμε λίγο σχέδιο, όχι ότι είναι απαραίτητο, έτσι. Αλλά πάντα κάνουμε λίγο έτσι για την εμφάνιση. Και τώρα εδώ έχω λίγο μαυροκούκι. Δεν θα βάλω πολύ, λίγο έτσι ίσα ίσα να του δώσουμε λίγο διαφορετικό χρώμα. Νομίζω πως ήδη φτάνει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Θα πάρουμε το μαχαιράκι μας και θα κάνουμε τώρα μερικές τρυπούλες στο ζυμάρι, έτσι σε κάποια σημεία, για να μπορεί να φεύγει ο ατμός, να ξεθυμαίνει όσο θα ψήνεται, να μην μας φουσκώσει και γίνει τούμπανο. Νομίζω πως μπορώ να το βάλω στο φούρνο. Έτοιμη η πρώτη, παρακαλώ. Τώρα εντάξει. Να και η δεύτερη. Για να κόψουμε ένα κομμάτι. Τρέχουν τα τυράκια. Ω, Λεβέντη μου. Πω. Άντε, καλή μας όρεξη. Αυτά συνήθως δεν τα δείχνουμε. Στο προηγούμενο βίντεο είχε πέσει ένα τσόφλι μέσα στο αυγό. Εσείς το είδατε? Αν όχι, για ψάξτε. Γεια σας φίλοι μου, να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.